Γεια σας φίλοι μου καλοί, καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου, από όπου και αν με βλέπετε. Δεν θα σας φτιάξω σήμερα κάτι το ιδιαίτερο. Αυτό που θα σας φτιάξω νομίζω όλοι ξέρουμε να το φτιάξουμε. Απλώς εγώ θα σας δείξω τον δικό μου τρόπο. Από εκεί και πέρα εσείς αποφασίζετε. Και από ό,τι βλέπετε εδώ θα σας κάνω παστίτσιο. Δεν είχα σκοπό να σας δείξω παστίτσιο, γιατί λίγο πολύ όλοι ξέρουμε να κάνουμε. Αλλά είναι παραγγελία. Και σκέφτηκα γιατί να μην σας το δείξω. Μια χαρά είναι το παστίτσιο. Όλοι μας το τρώμε. Και ξεκινώ αμέσως να σας δείξω τα υλικά που θα χρησιμοποιήσω για να φτιάξω τη σάλτσα. Κιμάς μοσχαρίσιος, όσο γίνεται πιο άπαχος. Και μακαρόνια για παστίτσιο φυσικά. Κρεμμύδι, μερικούς κόκκους μπαχάρι, σκόρδο, λίγη ζάχαρη, ρίγανη, πελτέ ντομάτας, αλάτι, πιπέρι, κάνα 2 κλωναράκια σέλινο ή σέλαρι, ένα ξυλάκι κανέλας, ένα μικρό κλωναράκι δενδρολίβανο, ένα φύλλο δάφνης, 2 καρότα, ντομάτα αποφλιωμένη, ελαιόλαδο και εδώ λογικά θα είχε κρασί μέσα, αλλά επειδή θα φάνε και παιδιά δεν θα βάλω κρασί. Λοιπόν, το κρασί είναι προαιρετικό, όποιος θέλει βάζει. Νομίζω σας τα έδειξα όλα. Τα υλικά της συνταγής και κάθε συνταγής ξέρετε πλέον στην ιστοσελίδα μου papoustasios.com. Οι αναλογίες των υλικών που θα σας δείξω εδώ είναι για μισό κιλό κιμά και ένα πακέτο μακαρόνια για παστίτσιο. Προσαρμόστε τα υλικά στην ποσότητα του παστίτσιου που θέλετε να φτιάξετε. Θα καθαρίσουμε το καρότο και θα το περάσουμε από το τρίφτη. Από το χοντρό. Θα περάσουμε από το τρίφτη και τα κλωναράκια του σέλινου ή θα τα ψιλοκόψουμε. Θα καθαρίσουμε και θα ψιλοκόψουμε το κρεμμύδι. Θα ψιλοκόψουμε και το σκόρδο. Θα αλέσω το μπαχάρι στο γουδί. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ντομάτα κονκασέ. Μένα μου αρέσει η ολόκληρη ντομάτα. Να την πολτοποιήσω. Έχουμε τελειώσει την προετοιμασία και θα ξεκινήσουμε να κάνουμε τη σάλτσα. Τώρα ακόμη είμαι μόνος μου, αλλά αργότερα θα έχω και παρέα. Και μάλιστα χαίρομαι ιδιαίτερα και πάρα πολύ για την παρέα που θα έχω σε λίγο. Θα βάλουμε ένα τηγάνι στη φωτιά. Θα ρίξουμε μέσα το κιμά, χωρίς να προσθέσουμε λιπαρή ουσία. Σκέτο όπως είναι. Και θα το τσιγαρίσουμε με το δικό του το λίγο λίπος που έχει. Μόλις αρχίσει και τσιγαρίζεται, ανακατεύουμε συνεχώς για να τσιγαριστεί ομοιόμορφα. Αυτό θα το κάνουμε ώσπου να πιει όλα του τα υγρά και να αρχίσει να τηγανίζεται. Βλέπετε εδώ υγρά που βγάζει. Αυτά θα τα περιμένουμε τώρα να εξατμιστούν τελείως. Πάντα ανακατεύουμε για να διαλυθεί ο κιμάς και να μην έχουμε σβόλους. Μόλις αρχίζει και τηγανίζεται, το ακούτε και αρχίζει να παίρνει και χρωματάκι και έχει μείνει ο κιμάς σαν χοντρό ψίχουλο, σημαίνει ότι έχει πιει τα υγρά του. Στο σημείο αυτό θα ρίξουμε το ελαιόλαδο. Μόλις κάψει το ελαιόλαδο θα προσθέσουμε το κρεμμύδι. Το ανακατεύουμε όλο μαζί και αφήνουμε να μαρατεί το κρεμμύδι. Θα προσθέσουμε και το σκόρδο
Στη συνέχεια θα προσθέσουμε τον μπελτέ και τη ζάχαρη. Θα προσθέσω το μπαχάρι, το κλωνεράκι δεντρολίβανο και τη δάφνη. Καρότο και σέλινο. Σε αυτή τη φάση η φωτιά είναι δυνατή. Αφήνω λιγάκι να μαρωθούν, αφού μαράθηκε και το καρότο με το σέλινο. Στο σημείο αυτό θα πρόσθετα το κόκκινο κρασί, αλλά όπως σας είπα θα φάνε παιδιά, οπότε εγώ δεν βάζω κρασί. Το κρασί ούτως ή άλλως είναι προαιρετικό, οπότε ρίχνω κατευθείαν την ντομάτα μου, τη ρίγανη και το ξυλάκι της κανέλας. Δεν χρωστάω τίποτα άλλο, τα έριξα όλα. Θα προσθέσω και το νεράκι που έχω εδώ αντί του κρασιού. Θα ανακατέψουμε πολύ καλά. Θα προσθέσω το αλάτι. Αλάτι κανονίστε. Πιπέρι φρεσκοτριμμένο. Καλό ανακάτεμα. Και θα αφήσουμε το κιμά να μαγειρευτεί σε χαμηλή φωτιά για τουλάχιστον 1 ώρα. Κάπου ανακατεύουμε. Αν χρειαστεί προσθέτουμε λίγο ζεστό νερό να μην διακόψουμε το βρασμό. Με το καπάκι κλειστό. Πριν πάμε στην εκτέλεση της μπεσαμέλ και στα υπόλοιπα, να σας δείξω λιγάκι τα υλικά της μπεσαμέλ εν συντομία. Και έχουμε εδώ πέρα, εκτός από το γάλα, έχουμε βούτυρο. Εγώ χρησιμοποιώ βούτυρο κλαριφιέ. Αλεύρι, αλάτι, λίγη ζάχαρη, μοσχοκάριδο φυσικά. Εγώ χρησιμοποιώ επίσης και λίγη πάπρικα καπνιστή. Όποιος θέλει τη βάζει, όποιος θέλει την παραλείπει. Η πάπρικα καπνιστή, εκτός από τη γεύση, είναι και ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα στην μπεσαμέλ. Ο κιμάς έχει βράσει για 1 ώρα και 10 λεπτά. Έχουμε δοκιμάσει πως είναι στο αλάτι, στο πιπέρι, όλα αυτά. Το βάζουμε προς το παρόν για λίγο στην άκρη, να συνεχίσουμε με τα μακαρόνια και την μπεσαμέλ. Και όπως σας έχω πει πριν λίγη ώρα, περιμένω και παρέα. Η παρέα μου ήρθε και μάλιστα θα τους έχω και βοηθούς σήμερα εδώ, να δούμε τι παστίτσο θα φτιάξουμε οικογενειακό. Γιατί έχω εδώ όλη την οικογένεια και όσοι θέλουν φυσικά θα συμμετέχουν και στο βίντεο. Όσους δεν τους δείτε, πάει να πει ότι δεν θέλουν να εμφανιστούν. Και πρώτη θα κάνει την εμφάνισή της η μικρότερη, που την ξέρετε και την έχετε ακούσει σε πάρα πολλά βίντεο και προλαλεί πάντοτε τα βίντεο μου. Και τι λες, Έλενα, εσύ πριν ξεκινήσει το βίντεο? Ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Έτσι ακριβώς. Τώρα όμως σήμερα τα ακούσατε ζωντανά. Έλα από εδώ, κοπέλα μου, έλα εδώ. Ανέβα εκεί πάνω. Έτσι. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η αγαπημένη μας η Έλενα, η μικρή, που είχε και γενέθλια και χθες κάναμε και τούρτα. Ναι. Και έγινες πόσο χρονών? 6. Τώρα εσείς πρόσωπο δεν βλέπετε γιατί θα το κρύψουμε, αλλά δεν έχει σημασία, έτσι. Ναι. Και θα βοηθήσει σήμερα τον παππού να μαγειρέψουμε παρέα. Ναι. Τι θα φτιάξουμε? Παστίτσιο. Άρα λοιπόν για πες το τώρα όπως το λες εσύ. Σήμερα ο παππούς μου θα φτιάξει παστίτσιο. Μπράβο ρε. Έχουμε όμως και άλλον έναν που θα μπει εδώ τώρα στο πρόγραμμα. Έτσι. Ο οποίος είναι ο δεύτερος σε ηλικία εγγονός από την κόρη. Ο Άγγελος. Μπράβο, ο Άγγελος. Έτσι. Γεια σου, Άγγελε. Γεια σας. Έτσι, γεια σου. Εδώ έχω τώρα λοιπόν 2 βοηθούς. Αλλά δεν έχω μόνο 2, έχω άλλους 2. Για να εμφανιστεί τώρα και ο Σάκης, τον οποίο τον γνωρίζετε και αυτόν. Ο Σάκης, ο οποίος μαγειρεύει μαζί με την Έλενα, είναι ο μπαμπάς της Έλενας. Και ακόμη ένα άτομο της οικογένειας που δεν γνωρίζετε είναι η κόρη μου, μητέρα του Άγγελου και του Αλέξανδρου, η Νάταλη. Γεια σας.
Τα αδερφάκια και τα ξαδερφάκια. Όλοι εδώ. Λοιπόν, έχουμε και τον Αλέξανδρο που είναι πιο μεγάλος από τον Άγγελο, αλλά δεν ήθελε να εμφανιστεί, όπως και η Ματίνα, μαμά της Έλενας. Και τώρα συνεχίζουμε να κάνουμε το παστίτσιο γιατί ο κόσμος πεινάει, έτσι. Ναι! Σε νερό που έχουμε βάλει μέσα αλάτι και βράζει, θα βράσουμε τα μακαρόνια, έτσι. Λοιπόν, εσείς μπορείτε να ρίξετε τα μακαρόνια μέσα, σιγά σιγά να μην καείτε, από μακριά. Προσοχή. Έτσι, μπράβο. Λίγα, Έλενα. Λίγα. Έτσι, μπράβο. Βοηθούς που έχω. Δεν χρειάζεται να πιάσω τίποτα εγώ. Ο Άγγελος και Έλενα. Τα μακαρόνια εδώ θα τα βράσουμε τώρα 2 με 3 λεπτά λιγότερο από ό,τι γράφει πάνω στη συσκευασία. Τα θέλουμε δηλαδή al dente για να τα βάλουμε στο ταψί. Θα τραβήξουν μετά στο φούρνο. Τότε παππούς θα βάλεις ένα timer από εκεί πέρα. Timer, ναι, θα βάλουμε το timer, αλλά πρέπει να περιμένουμε πρώτα να αρχίσει να βράζει για να βάλουμε το χρονόμετρο, εντάξει. Σταμάτησε να βράζει επειδή πέσαν πολλά μαζί, αλλά μόλις αρχίσει να βράζει θα βάλουμε στο timer, έτσι. Οκ. Εγώ τώρα θα ρίξω εδώ μέσα το γάλα στην κατσαρόλα. Στο παστίτσιο, η ζάχαρη και αλάτι. Δεν το ήξερες? Δεν Ναι, δεν ήξερες ότι βάζουμε γάλα στο παστίτσιο για να κάνουμε την κρέμα. ζάχαρη, όμως αλάτι και... Ναι, εγώ βάζω και λίγη ζάχαρη. Λοιπόν, εσύ τώρα θα ρίξεις εδώ μέσα λίγη ζάχαρη, λίγο αλάτι. Ρίχτα μέσα. Ρίχτα. Ένα. Όλο. Ναι, όλο. Έτσι. Ρίξε και το άλλο μέσα. Όλο. Εγώ βάζω και λίγη καπνιστή πάπρικα στην μπεσαμέλ. Εκτός τη γεύση της δίνει και ένα ωραίο χρωματάκι. Ρίξε, Έλενα, και την πάπρικα μέσα, κοπέλα μου. Μπράβο, Έλενα. Άστο εκεί πέρα. Ρίχνω κατευθείαν τώρα και το μοσχοκάριδο. Τι ωραία μυρίζει το μοσχοκάριδο, μύρισε. Τι ωραία. Θα και να δεις. Εμένα μου αρέσει πολύ η γεύση και το άρωμα του μοσχοκάριδου στο παστίτσιο, στο μουσακά, στο μπουρέ. Το γάλα δεν θα το αφήσω να βράσει. Ίσα ίσα να ανεβάσει θερμοκρασία θέλω, θα το ανακατέψω λιγάκι να ανακατευτούν, να αφομοιωθούν όλα τα υλικά που ρίξαμε μέσα και μόλις γίνει λίγο χλιαρό προς ζεστό, έτσι δεν χρειάζεται να βράσει, αλλά να έχει μια θερμοκρασία ίσα ίσα να μην την αντέχουμε στο δάχτυλο, την οποία την έχει αποκτήσει, και το βάζω στην άκρη να περιμένει. Στην κατσαρόλα αυτή θα φτιάξουμε τώρα την μπεσαμέλ. Θα ρίξουμε μέσα το βούτυρο. Εγώ έχω κλαριφιέ, μπορείτε να βάλετε όμως και το κανονικό βούτυρο αγελάδος. Μόλις λιώσει το βούτυρο θα ρίξουμε μέσα το αλεύρι και ανακατεύουμε. Ανακατεύουμε συνεχώς να ψηθεί το αλεύρι, να μην μυρίζει αλευρίλα. Προσέχουμε να μην το κάψουμε, θέλουμε την μπεσαμέλ ανοιχτόχρωμη. Ανακατεύοντας θα διαλυθούν και όλοι οι σβόλοι. Χαμηλώνουμε λίγο τη φωτιά για να μην μας αρπάξει από κάτω. Αφού έχει ψηθεί το αλεύρι και δεν μυρίζει πλέον αλευρίλα, θα ρίξουμε τώρα το γάλα το ζεστό. Και μην φοβάστε, όλο μαζί, μία και έξω. Και τώρα περιμένουμε να πήξει η μπεσαμέλ. Πάντα ανακατεύοντας. Να δω λοιπόν τι βλέπεις η μπεσαμέλ, έγινε. Νομίζω είμαστε έτοιμοι. Νομίζω και εγώ ότι είμαστε έτοιμοι. Absolutely. Πω βελούδινη. Τι παππούς Τάσος είναι αυτός. Την κατεβάζουμε και συνεχίζουμε να καλύψουμε τα μακαρόνια. Τώρα που τη βγάλαμε από τη φωτιά, εγώ θα ρίξω λίγο τυράκι επιπλέον. Έτσι. Σκληρό τυρί της αρεσκίας σας, ψιλοτριμμένο. Όσο νομίζετε, όσο αντέχετε. Αυτό είναι το χρώμα που σας έλεγα ότι θα πάρει από την πάπρικα την καπνιστή. Και τώρα θα ρίξω μέσα και ένα κρόκο αυγού, ανακατεύοντας έντονα για να διαλυθεί αμέσως. Ο κρόκος είναι προαιρετικός, αν δεν θέλετε μην το βάζετε. Δώσ' μου λίγο το πιπέρι. Στα.
Πιπέρι επίσης όσο νομίζετε. Αλλά καλά είναι να του δώσω μια γενναία δόση πιπεριού. Και η μπεσαμέλ είναι έτοιμη να πέσει επάνω στα μακαρόνια. Σαν βελούδα. Άγγελε, θα βάλουμε πρώτα στο ταψί από κάτω λίγη από τη σάλτσα του κιμά, έτσι, από το κιμά μας. Πριν ρίξουμε μέσα τα μακαρόνια, έτσι, εννοείται. Έτσι. Λιγάκι ακόμη μπορούμε να βάλουμε. Ωραία. Τα μακαρόνια al dente τα στραγγίσαμε και θα τα στρώσουμε τώρα στο ταψί. Εγώ τώρα θα ρίξω εδώ στα μακαρόνια και λίγο τυράκι τριμμένο, έτσι. Τώρα αυτό είναι θέμα γούστου. Όσο θέλετε βάζετε. Αν δεν θέλετε δεν βάζετε. Αλλά το τυράκι το τριμμένο, η μυζήθρα, η τριμμένη, ο καθένας ό,τι τυράκι θέλει. Και η γραβιέρα πάει πάρα πολύ ωραία. Φύγαν και οι βοηθοί μου. Κλέψανε μεζέ και φύγανε. Κλέψανε μακαρόνια και φύγανε. Κιμά. Πάνω από τα μακαρόνια ομοιόμορφα. Επειδή εμείς είμαστε μεγάλη παρέα, θα βάλω και ένα δεύτερο ταψάκι μέσα, γι' αυτό το κρατάω αυτό και το μικρό ταψί. Και συνεχίζουμε με την μπεσαμέλ. Πω. Τι λες? Ναι, ακόμη λίγο, ρίξε ακόμη λίγο. Ωραία. Εδώ τώρα μπορείτε να ρίξετε από πάνω και φρυγανιά τριμμένη. Εγώ δεν βάζω φρυγανιά τριμμένη. Θα τρίψω λίγη γραβιέρα από πάνω. Ο φούρνος είναι προθερμασμένος στους 180 βαθμούς. Και τη βάζω μέσα ώσπου να πάρει ένα πάρα πολύ όμορφο χρώμα. Πάμε για το φούρνο. Έλενα, Ναι, δες τι φέρνει ο παππούς. το παστίτσιο. Δες. Ωραίο χρώμα, μην ακουμπήσεις, δεν ματάει. Και πάρα πολύ, εντάξει παιδί μου. Πάρα πολύ όμορφο. Ωραίο χρώμα, Και μου σχομυρίζει κιόλας. Μόνο μην ακουμπήσεις, εντάξει κοπέλα μου. Έτσι, μπράβο. Τέλειο. Το παστίτσο μόλις βγει δεν κόβεται. Εκτός αν το πάρετε και το τρώτε με το κουτάλι. Το αφήνουμε 40 με 50 λεπτά, καλύτερα μία ώρα, να έρθει και να δέσει και μετά κόβεται πάρα πολύ ωραία κομμάτια. Να το περιμένουμε, Ναι. Έγινε κοπέλα μου. Έχετε εξελιγωθεί της πείνας, Ναι, παππού. Ναι, παππού, πεινάω. Έτσι. Ήρθε η ώρα να το κόψουμε. Εντάξει. Ναι. Για να βγάλουμε ένα κομματάκι να δούμε τι έγινε εδώ. Για πάμε. Αν δεν είναι αυτό τέλειο κομμάτι παστίτσιου, για να το γυρίσουμε και από εδώ. Και σήμερα δεν θα σας κουράσω να κάνω δοκιμές, γιατί περιμένει όλη η παρέα πάνω να το φάμε και αρκετά τους καθυστέρησα, οπότε πάνω να το φάμε όλοι μαζί παρέα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας φίλοι μου.